Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο με το Σωτήρη τον Νικολογιάννη. Σήμερα Κυριακή 28 Ιουνίου, κλείνει και ο Ιούνιος, σιγά σιγά μπαίνουμε στον Ιούλιο. Πρώτα απ' όλα, πριν ξεκινήσω να πω το οτιδήποτε, θέλω να ζητήσω ένα μεγάλο συγγνώμη. Χτες έκανα ένα λάθος, πραγματικά από την κούραση της εβδομάδας. Τώρα προσπαθώ να δικαιολογηθώ, ναι, έτσι είναι, η αλήθεια είναι αυτή. Από την κούραση της εβδομάδας μπέρδεψα τη Δύση με την Ανατολή και την Ανατολή με τη Δύση. Κυριολεκτικά το έβλεπα το βίντεο και λέω, ρε Σωτήρη, πώς θα κατάφερες αυτά τα πράγματα? Δηλαδή, εντάξει, όταν κουράζεσαι πραγματικά και έχεις να κάνεις ένα σωρό πράγματα, μπορεί να σου ξεφύγουν κάποια λάθη. Και ιδιαίτερα όταν είσαι αυθόρμητος άνθρωπος και δεν σκέφτεσαι πολύ εάν θα κάνεις λάθος ή δεν θα κάνεις λάθος, θες να πεις κάποια πράγματα. Μπορεί πάνω σε αυτή την κατάσταση να σου βγει και ένα λάθος, δύο λάθη, τρία και ακόμα και παραπάνω λάθη. Πόσο μάλλον όταν είσαι και σε ζωντανή ροή, εκεί ακόμα χειρότερα. Θα μπορούσα να διαγράψω το βίντεο αυτό, αλλά επειδή ο χρόνος είναι πιεσμένος για να μπορέσω να εξηγήσω κάποια πράγματα στα βίντεο, λέω ανέβασε το και ό,τι γίνει ας έγινε. Ο κόσμος πιστεύω να κατάλαβε ότι μιλάμε για τη δυτική πλευρά και εμείς είμαστε στην νοτιοανατολική πλευρά. Αυτό μπέρδεψα λιγάκι την νοτιοανατολική με τη βορειοανατολική, έτσι, τη δυτική Ευρώπη με την Ανατολική Ευρώπη. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, απλά εγώ ζητάω συγγνώμη γιατί έγινε λάθος. Και το λάθος πώς το είδα, το βλέποντας το βίντεο μου, δηλαδή ουσιαστικά δεν μπορούσα να το καταλάβω στη ροή μου εκείνη τη στιγμή τι έκανα, έτσι. Λάθη γίνονται, οπωσδήποτε λάθη γίνονται σε βίντεο και σε αναρτήσεις που κάνουμε. Κάπου θα τσιμπήσουμε κάποιο λαθάκι, έτσι, κάτι θα γίνει εκεί πέρα. Λοιπόν, συγγνώμη, θα προσπαθήσω να είμαι λίγο πιο προσεκτικός και να μελετάω λίγο καλύτερα τα πράγματα, ούτως ώστε και στο μυαλό μου, όχι μελέτη των πραγμάτων, και στο μυαλό μου να μπορώ να το μεταφέρω καλύτερα, μην χάσω τη ροή μου, έτσι, γιατί δεν είναι εύκολο πράγμα. Πραγματικά δεν είναι εύκολο πράγμα να βγαίνεις και να μιλάς σε όλο τον κόσμο και σε όλα τα μέσα που έχουμε, δηλαδή Facebook, ομάδες, Instagram, TikTok, YouTube. Ναι, όλα αυτά δηλαδή είναι πάρα πολλά μέσα που πρέπει να τα ανεβάσουμε, έτσι. Λοιπόν, και παίρνει ώρα παίρνει για να τα καταφέρουμε όλα αυτά να πάνε εκεί που πρέπει να πάνε. Λοιπόν, πάμε σε αυτό που βγαίνω περισσότερο για το βιντεάκι αυτό, για να πω κάποια πράγματα πρωινά κιόλας, πολύ πρωί πραγματικά. Γιατί αυθόρμητο, και σήμερα θα βγάζα κανένα αυθόρμητο βίντεο, δηλαδή δεν ξέρω τι ακριβώς θα συζητούσαμε. Λοιπόν, υπήρξε αυτό το διάστημα μία συζήτηση και μία ένταση μεταξύ τριών καναλιών, μέσα στα τρία κανάλια είμαι και εγώ, το οποίο οι δύο εμείς, δηλαδή εγώ και ο Γιάννης, ο Johnny the Fox και εγώ το κανάλι τώρα που το ξαναέβαλα, Sotos the Birds, διαφωνήσαμε για κάποια πράγματα. Λοιπόν, με το τρίτο κανάλι, το οποίο τρίτο κανάλι θεωρεί ότι αυτά που κάνει είναι ο σωστός τρόπος και η σωστή ροή. Ωραία. Λοιπόν, εγώ δεν θα ξανακάνω άλλη διαμάχη, απλά θα πω τα εξής, έτσι, γιατί σήμερα είδα το βίντεο και θα πω ακριβώς αυτά που είπε ο ίδιος, δηλαδή θα απαντήσω στις συζητήσεις και στις κουβέντες που θέλει να πάρει, έτσι, το τρίτο κανάλι, έτσι. Λοιπόν, άκου φίλε μου, γιατί αναφέρθηκες και για μένα και για τον Γιάννη. Εντάξει, ο Γιάννης θα πάρει τη δικιά του θέση, εγώ θα πάρω τη δικιά μου θέση. Οκ. Λοιπόν, η δικιά μου θέση είναι ως εξής. Ρώτησες και είπες πόσο θα έχουμε να πληρώνουμε με το θέμα του air condition και τα λεφτά θα είναι πολλά και το ένα και το άλλο. Ναι, πλούσιος δεν είμαι, δεν μου τρέχουν από τη τσέπη μου τα λεφτά, έτσι. Αποφάσισα, γιατί το χόμπι, αν θέλουμε να το λέμε χόμπι, πρέπει να σκεφτούμε και πώς θα διοργανώσουμε αυτό το χόμπι. Δηλαδή, πώς θα είμαστε σωστοί για αυτό το χόμπι. Θα μας λείψουν κάποια πράγματα από την καθημερινότητά μας, θα βγάλουμε κάποια πράγματα από την καθημερινότητά μας ή από την
αυτή τη ζωή που κάναμε για να προσθέσουμε το χόμπι μας και να το κάνουμε με πολύ όμορφο, σωστό και μεθοδικό τρόπο, έτσι. Και να μην γίνει και επικίνδυνος κιόλας ο τρόπος αυτός. Λοιπόν, όταν κάποιος θέλει να ασχοληθεί με την ορειβασία και θέλει να ανεβαίνει σε βουνά, να πηγαίνει από εδώ από εκεί και το γουστάρει αυτό το πράγμα, μπορεί να φύγει χωρίς νερό το παγούρι του? Όχι. Βάζω αυτό παράδειγμα για να καταλάβετε τι θέλω να πω, έτσι. Όχι, δεν θα φύγει χωρίς το παγούρι του, το μεγάλο, για να πίνει νερό. Γιατί θα διψάξει ο άνθρωπος. Ωραία. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός, για να καταλήξει να κάνει αυτό το πράγμα, αποφάσισε στη ζωή του, είπε, έτσι, σαν άνθρωπος, κομμένο το τσιγάρο, κομμένο το ποτό, κομμένο το να βγαίνω έξω σε καφετέρια, σε καφενεία και διάφορα τέτοια, κομμένο το έτσι, κομμένο το αλλιώς, κομμένο το... Έκοψε 4-10 πράγματα, 5-10 πράγματα, έτσι, και πάνω σε αυτά τα χρήματα, έτσι, δηλαδή στα χρήματα αυτά που ξόδευε για το δικό του, για τη δικιά του διαβίωση, έτσι, τα έχωσε στο χόμπι. Γούσταρε, ήθελε μανιακά να ανεβαίνει πάνω στα βουνά. Δεν μπορούμε να του πούμε τίποτα αυτόν τον ανθρώπου. Δεν μπορούμε ούτε να τον κατακρίνουμε, ούτε να του πούμε τι κάνεις ρε, είσαι τρελός ρε, δεν καπνίζεις και πηγαίνεις επάνω, ή δεν πίνεις ένα ποτό, ένα ουίσκι να πούμε και ανεβαίνεις σε πάνω. Ρε φίλε, αυτό θέλω να κάνω. Αυτή είναι η λάτρεια μου, αυτή είναι η ψυχραιμία μου. Αυτό με κάνει να δημιουργώ όλη τη ζωή μου, στα παιδιά μου, στην οικογένειά μου, στη δουλειά μου, τα πάντα. Άραγε, δεν μπορούμε να κατακρίνουμε τον άνθρωπο αυτόν γιατί το κάνει, γιατί το κάνει για να τον βοηθήσει, για το ψυχικό του κόσμο. Με βρίσκεται απόλυτα ειλικρινή σε αυτό που σας λέω, ότι όσοι άνθρωποι κάνουν κάτι, και αυτό λέγεται χόμπι, έτσι, γιατί είναι και χόμπι μαζί και με άλλες καταστάσεις, δηλαδή χόμπι, η διάσωση κάποιων πραγμάτων, χόμπι, δηλαδή υπάρχουν και κάποια χόμπι τα οποία είναι η διάσωση, έτσι, διάσωση ζώων, διάσωση κάτι άλλο, είναι και αυτό μέσα στα πλαίσια, γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει το χόμπι, παράδειγμα τη διάσωση των ελαφιών ή των ζώων, ή δεν ξέρω κι εγώ τώρα ένα ζώο, οποιοδήποτε ζώο θέλετε να πάρετε, έτσι. Αυτοί κάνουν το χόμπι τους. Γιατί βάσει αυτουνού που κάνουνε, έτσι, ηρεμεί ο ψυχικός τους κόσμος. Με κάποιο τρόπο βρίσκουμε όλοι μας να ηρεμήσουμε τον ψυχικό μας κόσμο. Αν δεν τον ηρεμήσουμε τον ψυχικό μας κόσμο, τότε θα μας γυρίσει καπάκι και θα μας χτυπήσει. Και θα μας χτυπήσει αλίπητα, γιατί δεν είμαστε σχεδόν απολύτως τίποτα. Ήρθαμε σε αυτή τη ζωή για πολύ λίγο να ζήσουμε ό,τι μπορούμε να ζήσουμε, να δημιουργήσουμε ό,τι μπορούμε να δημιουργήσουμε και μετά να φύγουμε. Δεν θα αντέξουμε, μάλλον όχι δεν θα αντέξουμε, εμείς θέλουμε να αντέξουμε. Απλά η ροή των πραγμάτων είναι γεννιέσαι, πεθαίνεις. Τέλος. Κάποια στιγμή θα πεθάνεις. Τώρα ποια είναι αυτή η στιγμή? Καλό είναι να είναι η στιγμή πολύ αργή για να μπορέσετε και να μπορέσουμε όλοι μας να βελτιώσουμε και να φτιάξουμε πράγματα στην οικογένειά μας. Σίγουρα, ακόμα και πολύ μεγάλη να φύγουμε, θα λέμε πάλι από μέσα μας, ρε γαμώτο, δεν πρόλαβα να κάνω εκείνο και εντάξει. Τώρα είναι θέλει λίγο να γελάσουμε λίγο, δεν γίνεται να τα προλάβουμε να τα κάνουμε όλα, έτσι. Εντάξει, τουλάχιστον να έχουμε προλάβει να κάνουμε τα σωστά πράγματα, να έχουμε προλάβει να έχουμε μεγαλώσει τα παιδιά μας, να τα έχουμε τακτοποιήσει, να έχουμε τακτοποιήσει το σπίτι μας, το ένα μας, το άλλο μας, όλα αυτά να είναι τακτοποιημένα και μετά να φύγουμε. Λοιπόν, και σε αυτό επάνω λοιπόν, γιατί γύρισα boomerang για να καταλάβετε τι ακριβώς συμβαίνουν σε όλα αυτά τα πράγματα που θέλω να συζητήσω, έτσι. Λοιπόν, ο φίλος αυτός με το τρίτο το κανάλι ανέβασε ένα βιντεάκι και το είδα τώρα πρωί κιόλας, έτσι. Χάρηκα που είδα βίντεο, χαίρομαι να βλέπω βίντεο από ανθρώπους, έτσι, και να εξηγούν κάποια πράγματα, να δείχνουν κάποια πράγματα,
να επικοινωνούν με τον κόσμο, να. Λοιπόν, αν νομίζεις ότι εγώ πάω κόντρα το να σε κοντράρω για να σου πω και να γίνει αυτό το μεταξύ μας χτύπαμε να σε χτυπώ, να ανεβαίνω στο χωριό, τρόπος του λέγει που λέει ο λόγος, έτσι, εγώ δεν το κάνω, φίλε. Δεν το κάνω, αλήθεια. Εγώ προσπαθώ να σου εξηγήσω από τη δικιά μου την πλευρά ότι πρέπει να κάνεις κάποια πράγματα, να φαίνεσαι ή τουλάχιστον όχι να φαίνεσαι, να νιώθεις ότι αυτό που κάνεις είναι και το σωστό που κάνεις και ότι δεν θα προβληματίσεις τα ήδη υπάρχουν πράγματα αυτά που κάνεις. Έτσι. Δηλαδή, προσπαθώ να το μετριάσω και να το φτιάξω όπως πρέπει να το φτιάξω για να μην ακουστεί περίεργα και γίνει για ακόμα μία φορά θέμα προς συζήτηση και θέμα προς κουβεντολόι, να είχαμε να λέγαμε, έτσι. Λες και είμαστε οι κατίνες της γειτονιάς, έτσι. Λοιπόν, φίλε, ήρθε ο λογαριασμός μου, ξανά πετάγω με αυτό ένα πράγμα στα άλλο για να τα συνδέσω. Ήρθε ο λογαριασμός μου, έτσι, εχθές και μου λέει η γυναίκα μου, Σωτήρη, μας ήρθε η ΔΕΗ 200 ευρώ. Και τι με ενδιαφέρει εμένα? Τι με ενδιαφέρει εμένα? Όχι ότι δεν έχω τα τρελά λεφτά. Αυτό το ξέρει η γυναίκα μου. Δηλαδή, δεν μου το είπε επιθετικά, μου είπε Σωτήρη, ήρθε 200 ευρώ. Εντάξει, αγάπη μου, της λέω, οκ, κανένα πρόβλημα, 200 ευρώ. Εντάξει. Το ξέρει και η ίδια ότι έχω κόψει το τσιγάρο. Έχω κόψει να βγαίνω έξω, να πάω να πιω μια μπύρα, να κάνω ένα. Δηλαδή, έχω κόψει κάποια πράγματα γιατί γουστάρω να κάθομαι μέσα εδώ και να παρακολουθώ τα πουλιά μου. Και έχω παρακαλέσει τη γυναίκα μου σε αυτό το κομμάτι, της λέω, θα κόψω, της λέω, τα 100 ευρώ αυτά που ξόδευα το μήνα, έτσι, για να τα βάλω εδώ. Μπορούμε? Βέβαια μου λέει, αφού σε βοηθάει, μπορεί να με βοηθούσε το τσιγάρο, έτσι. Βέβαια, κάποια πράγματα είναι και λίγο επικίνδυνα. Τώρα να είμαι με το τσιγάρο, έχουμε φόβο του καρκίνου. Έτσι. Κάποιοι το θέλουν. Εντάξει, είναι και, πώς το λένε, εθισμός. Δεν μπορώ να τους πω τίποτα σε αυτό το πράγμα. Αλλά όταν θα έρθει το τέλος για να πληρωθούν κάποια πράγματα, θα δουν ότι ποιος ξόδεψα για τα τσιγάρα 250 ευρώ το μήνα. Γυναίκα, η οικογένεια γενικώς, τι να κάνουμε? Αυτό είναι το μεράκι μου. Να κάνω το τσιγάρο. Δεν θα του πούνε τίποτα του ανθρώπου. Ή στη γυναίκα αντίστοιχα, έτσι, όχι μόνο για τους άντρες, έτσι, για τις γυναίκες μας. Θέλουν να κάνουν τα μαλλιά τους, θέλουν να φτιάξουν τα πράγματά τους, τα νύχια τους, το ένα τους, το άλλο τους. Και έρχεται ο μήνας που είναι 150-200 ευρώ. Και λέει η γυναίκα, δεν κάνω κάτι άλλο, ρε εσύ άντρα. Αυτά είναι για μένα. Δηλαδή, πραγματικά η ζωή μου είναι να κάνω αυτό το πράγμα. Έτσι, δηλαδή, για να περάσω καλά, να γυρίσω στο σπίτι μου και να έχω γεμάτες τις μπαταρίες μου. Έτσι. Να πίνω το καφεδάκι μου, μου αρέσει, ρε φίλε. Θα απαγορεύσω εγώ ή θα μου απαγορεύσει εμένα η γυναίκα μου, οι οικογένειες που κάνουν και δημιουργούν οικογένειες απαγορευτικά πράγματα? Όχι. Αλλά τουλάχιστον σε αυτά που θα κάνουμε να είναι μέσα, έτσι δηλαδή. Πάνω στα πατήματα δηλαδή της οικογένειας. Εντάξει, μην πας και λες θα καπνίσω τσιγάρα παράδειγμα για να το φτάσω 1500 ευρώ. Όχι. Ή ας πούμε θα πηγαίνω συνέχεια για κομμωτήρια, συνέχεια για καφέ, να έρθει 2.000. Εντάξει, δεν είπαμε και τέτοιο πράγμα, έτσι. Να έχουμε και μια λογική. Στα 200 λοιπόν αυτά, αδερφέ, που ήρθαν για τους λογαριασμούς μας εδώ πέρα στη ΔΕΗ, έτσι. Και από ό,τι κάτσαμε και τα υπολογίσαμε, τα 60-70 ήταν τα δικά μου. Εντάξει, αυτό είναι. Ξέρουμε ότι έχω μέσα στο μήνα να ξοδέψω κάποια λεφτά, αλλά τα υπόλοιπα δεν ξοδεύω. Δεν βγαίνω έξω, δεν κάνω κάτι άλλο, δεν έχω αποφασίσει να κάνω κάτι άλλο, έτσι. Καμιά φορά μόνο αν θέλω να κάνω κάτι, αλλά και πάλι με φιδωλό θα το κάνω, έτσι. Οπότε το βασικό μου, ποιο είναι? Είναι το χόμπι μου με τα καναρινάκια. Άραγε μην γυρνάς να λες να τους δω το καλοκαίρι όταν αρχίσουν και ζεστάνουν περισσότερο. Εγώ δεν το κλείνω. Το air condition, φίλε μου, δεν κλείνει ούτε ένα λεπτό. Δουλεύει 24 ώρες το 24ωρο. Αν θέλεις, έλα και στο σπίτι να το δεις. Ή να στο τραβήξω, να στο βάλω πάνω εκεί και να δεις ότι δεν κλείνει ποτέ. Έτσι. Λοιπόν, οπότε
μην το τραβάμε έτσι, γιατί δεν είναι. Γιατί και σε προσωπικό μου, δηλαδή εκτός από τα πουλιά, έτσι, για να μην το βάλω μόνο για τα πουλιά, έχω το air condition το δικό μου που είναι μέσα στην κουζίνα. Που για να μπορέσουμε να είμαστε δροσεροί όλη η οικογένεια μέσα, ανοίγω όλες τις πόρτες και το air condition δεν κλείνει ποτέ. Όταν σου λέω ποτέ, 24 ώρες το 24ωρο. Δηλαδή δουλεύουν 2 air condition για κάποιους συγκεκριμένους λόγους. Ένα για την οικογένεια και ένα για το χόμπι μου. Πού το πρόβλημα? Λοιπόν, στο βίντεο σου, έτσι, γιατί αυτό εκεί που με έφτασε λιγάκι, να θέλω να σου πω 5 πράγματα. Και πραγματικά, αν θέλεις, τα ακούς. Μην θέλεις, μην τα ακούσεις. Φιλικά πάντα το λέω, έτσι. Και δεν πραγματικά δεν θέλω να ασχοληθώ άλλο, γιατί ανακυκλώνομαι σε κάτι το οποίο δεν ξέρω κι εγώ για ποιο λόγο τώρα τέλος πάντων το συζητάμε, έτσι. Αλλά ρε φίλε, 5 πράγματα πρέπει να τα κάνουμε. Πρέπει να είμαστε σωστοί, έτσι. Λοιπόν, με το κολλητό μου φιλαράκι συζητάμε σχεδόν επί καθημερινής βάσεως και πάρα πολλές ώρες στο τηλέφωνο, έτσι. Και μου λέγε προχτές, μου λέει, ρε Σωτήρη, μου λέει, πώς πας με τα πουλιά? Καλά, του λέω. Αλλά του λέω, πήρα μια απόφαση, ρε φίλε. Μου λέει, τι? Του λέω, κοίταξε να δεις. Έχω και μια εξωτερική εκτροφή που με κουράζει. Βλέπω ότι άμα ζεσταίνει μετά θα τα φέρω μέσα. Θα πάνε από εδώ, θα πάνε από εκεί. Έχω και κάτω στο υπόγειο φτιαγμένα άλλες εγκαταστάσεις εκεί πέρα. Και εκεί υπάρχουν τα air condition και εκεί υπάρχουν πράγματα, ανεμιστήρες, πράγματα, όλα αυτά. Έτσι. Και του λέω, ρε φιλαράκι, του λέω, ξέρεις κάτι, αποφάσισα να μείνω με 4 ζευγάρια. Θα μείνω με 4 ζευγάρια μιας κατηγορίας ή και 2 κατηγοριών, δεν το ξέρω. Μπορώ δηλαδή να έχω 2 και 2, έτσι. Και θα μείνω σε αυτό. Να βγάζω όσα βγάζω 15-20 πουλάκια. Μου φτάνει και μου περισσεύει. Δεν χρειάζεται να έχεις τεράστιες ποσότητες. Γιατί εσύ έδειξες ένα νούμερο που όλο αυτό το νούμερο, ρε φίλε, δεν με απασχολεί που θα το πας και τι θα το κάνεις, αλλά δεν μπορεί να μείνει όλο μέσα εκεί, έτσι. Λοιπόν, και γυρνάς στην κάμερα, δείχνεις τους ανεμιστήρες σου, μπράβο σου για τους ανεμιστήρες σου, γιατί μάλλον έπρεπε να το δείξεις αυτό το πράγμα για να καταλάβει και ο κόσμος τι γίνεται. Δείχνεις το θερμόμετρο, που δεν ξέρουμε τι ακριβώς ώρα είναι, για να δείξεις αυτή τη θερμοκρασία που είδες στο 38, έτσι, και πιο μέσα λες 36. Η κατασκευή σου στη γωνία που είναι προς τα έξω είναι έτοιμη να γκρεμιστεί. Τώρα, εάν την έχεις βιδώσει τόσο πολύ καλά που δεν θα φύγει, οκ. Έτσι όπως φαίνεται στο βίντεο τουλάχιστον, αν το δει ένας αρχάριος θα πει, Παναγία μου, θα του φύγει, θα πέσει, θα υποχωρήσει, θα πέσει κάτω. Οπότε και λες μέσα στο βίντεο, δεν θυμάμαι τη λέξη ακριβώς, γυρνάς και λες, εδώ γίνεται ο κακός χαμός. Έτσι, και κάτι άλλο δεν θυμάμαι. Λοιπόν, και έδειξες, ας πούμε, μέσα πάνω από 150 καναρίνια, δεν ξέρω κι εγώ πόσα ήταν. Και δίπλα τα, πώς τα λένε αυτά, τα παραδείσια, άλλα 50% πόσα ήταν και αυτά εκεί πέρα. Σε ένα κλαράκι ακριβώς από κάτω, ρε φίλε, δες το, ψάξ' το, δες το. Συγγνώμη ρε παιδιά, συγγνώμη, με τα συγχωρήσεως, αλλά δεν μπορώ. Το σκατό πάνω στο κλαδάκι από κάτω, που κάθεται το κλαδάκι, το ένα κλαδάκι πάνω στο κλαδάκι, ήταν τόσο. Το σκατό, τόσο, δέστε το. Δεν μπορώ να το κάνω εγώ, δεν θα το κάνω όπως το κάνει ο Γιάννης. Πήγαινε και δες το εσύ. Το σκατό πάνω στο κλαράκι, τόσο. Καθόντουσαν τα πουλιάκι, κάνουν τα κακά τους, έτσι. Και γεμίζει βουναλάκι. Συγγνώμη, αυτά τα σκατάκια, με συγχωρείτε, 1000 συγγνώμη. Αυτά τα σκατά, το βουνό το σκατό, τι θα το κάνεις? Είναι το Everest? Θα κάνεις κάτι δηλαδή εκεί πέρα πάνω? Θα πάνε τίποτα πάνω εκεί πέρα ψήρες και θα κάνουν δεν ξέρω κι εγώ τι, χιονοδρομικό κέντρο? Φτιάχνεις χιονοδρομικό κέντρο με το σκατό? Λοιπόν, sorry ρε φίλε, sorry, αλλά το είδα και μου γυρίσανε, έτσι. Και γυρνάς και λες, βγάζω. Ναι, εντάξει, καλά κάνεις και είσαι τυχερός, είσαι και έχεις βγάλει. Με γεια σου και χαρά σου. Οκ. Και έρχομαι να σε ρωτήσω ρε φίλε τώρα εδώ, έτσι, γιατί είσαι και με τα περιστέρια. Έτσι. Λοιπόν, γιατί και εγώ έχω περάσει. Απλά τα βίντεο μου δυστυχώς
δεν υπάρχουν τώρα, άλλαξα και τηλέφωνα, κάποια εξαφανιστήκανε, κάτι το ένα, κάτι το άλλο. Θα ψάξω να βρω βίντεο όμως, κάπου θα είναι χωμένα μέσα στα παλιά έτσι, κανάλια που είχα φτιάξει και θα θα αποκόψω πράγματα και θα σας τα δείξω δηλαδή με κοψίματα, πώς ήτανε όταν έφτιαχνα κάποια πράγματα, κάποια εκτροφία καναρινιών σε εισαγωγικά το λέω, έτσι, όχι σε εισαγωγικά, δηλαδή σε εισαγωγικά εννοώ εκτροφές, έτσι, αυτό εννοώ, που σε όλα ρε φίλε, σε όλα όμως, ήμουνα από πάνω και δεν άφηνα να πέσει τίποτα κάτω, έτσι, δεν άφηνα να γίνεται ο κακός χαμός, έτσι. Και έρχομαι να σε ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Έχεις το χόμπι σου. Σ' αρέσουνε. Καλά κάνουν και σ' αρέσουνε. Εγώ μαζί σου. Γιατί τη γωνία που λες, γιατί είπες για τη γωνία, που έχεις μια τεράστια κλούβα εκεί πέρα, που έχεις, εκεί ήταν και το βουνόσκατο, έτσι. Το βουνόσκατο, πραγματικά βουνόσκατο. Ρε φίλε, αν είναι δυνατόν. Ρίξ το γάμο το κερατό μου και τράβα το βίντεο με ρηγμένο το σκατόβουνο, έτσι. Τι πάει να μου πεις τώρα, πάει να μου πεις ότι εμένα ή... Άστε το Γιάννη, ο Γιάννης έχει τη δική του πλευρά, από τη δικιά μου την πλευρά. Ότι είσαι καλύτερος από μένα, ή πας να μου την πεις και με το σκατό, το βουνό σκατό, του Αραράτ το βουνό, θα μου πεις εμένα κάτι. Τι να σου πω ρε φίλε, δηλαδή πραγματικά, δεν έχω να πω κάτι άλλο εκεί. Εκεί τελειώνει η λογική, εκεί σταματάει η λογική, έτσι. Λοιπόν, γιατί δεν βάζεις εκεί απέναντι λοιπόν, που είπες ότι έχει και ένα ρευματάκι εκεί και πιάνει ένα ωραίο δροσερό αεράκι, να φτιάξεις μια σειρά με κλουβίτσες. Τώρα αυτό δεν στο απαιτώ, στο λέω σαν συμβουλή. Πάρε 60 κινέζικες ή οτιδήποτε άλλο θέλεις, όποια σε βοηθάει και είναι λειτουργική για σένα, βάλ' το εκεί απέναντι, φτιάξε να πούμε τα κλουβιά σου, υπάρχουν κινέζικες πολλές αδερφέ μου, 40, 60, 90, φτιάξε απέναντι ένα ωραίο εκτροφείο, μια ωραία έτσι, ένα πράγμα ωραίο, κάνε μια ωραία κατασκευή, έτσι, δείξτε την ότι είναι ωραία η κατασκευή σου, να συγχαρούμε έναν άνθρωπο πραγματικά που κάνει το χόμπι του και να του δώσουμε και συγχαρητήρια γιατί το κάνει, έτσι. Αν βγάζεις προβολές, εμένα δεν με ενδιαφέρει πόσες προβολές βγάζεις και αν σε ακολουθεί κάποιος κόσμος ή δεν σε ακολουθεί κάποιος κόσμος. Και αν σου έχουν στείλει βίντεο ή δεν σου έχουν στείλει βίντεο ή αν σου έχουν μιλήσει ή δεν σου έχουν μιλήσει. Γιατί άμα σου πω και για μένα, δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Εγώ κάθε μέρα πρέπει να απαντάω, και πραγματικά είναι, πραγματικότητα είναι αυτή, έτσι. Απαντάω σε χιλιάδες κόσμο καθημερινά, επί καθημερινής βάσεως, για να τους λέω τι γίνεται, πως παιδιά, ετώνα, τ' άλλο, από εδώ, από εκεί, κάντε αυτό, με ρωτάει ο άλλος, είδα αυτό, τι είναι, απάντηση, είδε από αυτό. Όλοι παίρνουν τις απαντήσεις, έτσι, γιατί μην νομίζεις ότι είσαι εσύ, ας πούμε, ο Θεός, έτσι, δεν είσαι ο Θεός, ούτε εγώ είμαι ο Θεός, έτσι. Λοιπόν, ο καθένας παίρνει τη δικιά του κρίση. Λοιπόν, αλλά ρε φίλε, γουστάρεις, κάνε, λιγότερα κανένα, δεν χρειάζεται, για ποιο λόγο, ερώτηση τώρα, για ποιο λόγο έχεις τόσα πολλά πουλιά. Για ποιο λόγο έχεις τόσα πολλά πουλιά, πες μου. Εξήγησέ μου γιατί έχεις μια, δεν ξέρω εγώ τι νούμερο, τουλάχιστον δεν είναι κάτω από 200 με τίποτα, έτσι. Όσα είδα μέσα εκεί αποκλείται ένα κάτω από 200. Και να τα μετράμε ένα-ένα. Ένα-ένα. Αν είναι κάτω από 200, εγώ θα κάτσω να με φτύσεις. Μπροστά σε όλο τον κόσμο να με κάνεις ρεζίλι. Είναι πολύ πάνω από τα 200. Πολύ πάνω από τα 200. Έτσι. Λοιπόν. Πότε τι θα τα κάνεις αυτά. Μήπως τελικά κάτι κρύβεται από εκεί πίσω. Μήπως τελικά εμάς που πηγαίνουμε και συγγνώμη, με τα συγχωρήσεως και τρέχουμε να βγάλουμε τα χαρτιά, αυτά τα μπουρδελόχαρτα που ζητάει το κράτος για να μπορέσουμε να είμαστε νόμιμοι και να μην μπορούμε να κινήσουμε ούτε βήμα να μπορούμε να κουνηθούμε. Να παίρνουμε ένα κλουβάκι και να πηγαίνουμε με το κλουβάκι και να σταματάει στον δρόμο ο άλλος και σου λέει έλα εδώ, πού το πας αυτό το κλουβάκι. Πού το πάω το κλουβάκι αυτό. Να είναι μέσα ένα πουλάκι το οποίο είναι για διαγωνισμό. Και αν δεν δείξεις το χαρτί που έχω βγάλει εγώ γαμώ το κερατό, αυτό το γαμώ μη του πάρω για άλλο αυτό το χαρτί, έτσι. 5.000 είναι το πρόστιμο ρε αδερφέ. 5. Και τα έχουν πληρώσει κάποιοι άνθρωποι, έτσι. Πες μου, εξήγησέ μου.
Εξήγησε μου. Εγώ δεν θέλω κάτι. Ούτε να δηλαδή, αν θες να νομίζω ότι δεν θα τσακωθώ, όχι, δεν τσακώνομαι. Πες μου, εξήγησέ μου τι θα κάνεις όλα αυτά τα κανάρια. Γιατί δεν κάνεις κάτι που σου αρέσει και είσαι και τυχερός και είσαι και βάλτε εκεί στη γωνίτσα, φτιάξε μια ωραία εγκατάσταση, βάλε και τους δυο ανεμιστήρες εκεί πέρα, βάλε και το θερμόμετρό σου να μας το δείχνεις και να είμαστε όλοι όμορφα και ωραία. Έτσι. Δηλαδή είναι δυνατόν να γυρνάς και να δείχνεις το βίντεο αριστερά και δεξιά πως είναι και όλα να είναι έτοιμα να πέσουνε. Στο μάτι του ανθρώπου είναι έτοιμα να πέσουνε. Άσχετα εσύ αν έχεις βάλει, δεν με ενδιαφέρει τι. Έτσι. Και έχεις αριστερά και δεξιά να πούμε κλουβιά και πουλιά. Και τη μεγάλη τεράστια κλούβα αυτή με το βουνόσκατο, έτσι. Λοιπόν, γιατί ρε φίλοι, γιατί. Πραγματικά δεν ξέρεις κάτι, δεν μπορώ να το συζητήσω άλλο. Γιατί ανακυκλώνομαι σε ένα πράγμα το οποίο είσαι πολύ μεγαλύτερος από εμένα. Αν θέλεις το καταλαβαίνεις, αν θέλεις συμβουλές από ανθρώπους, όχι από μικρότερους, γιατί μπορεί να μου πεις έλα τώρα το μικρό θα πάρω εγώ συμβουλές, προσπάθησε λιγάκι να κάνεις 5-10 πράγματα, αλλά να τα κάνεις με σωστό τρόπο, για να ξεκουράζεις και τον εαυτό σου, να ξεκουράζεις, δηλαδή και να είναι χόμπι και όχι βάσανο, να μην βασανίζεσαι για το χόμπι, ούτε να κατεβαίνεις κάτω και να είσαι κομμάτια επειδή το χόμπι σου σε έκανε να μην μπορεί να κουνηθείς και να μην μπορεί να κάνεις τίποτα. Αυτό κοίταξέ το, έτσι, γιατί και για μας το λέω και για μένα το λέω, δεν χρειάζεται να μας παίρνει η κατοβόλτα, το άγχος, η κούραση και όλα αυτά τα πράγματα επειδή κάνουμε ένα χόμπι. Χόμπι θα το κάνουμε γιατί μας αρέσει και το καλύτερο από όλα είναι όταν κάνεις κάτι, να κάνεις κάτι που θα σου αρέσει και θα σε ξεκουράζει. Αν κάνεις κάτι που σε βασανίζει, τότε δεν λέγεται χόμπι, λέγεται βασανιστήριο. Έτσι. Δεν θα κάνουμε βασανιστήριο, άμα θέλουμε να κάνουμε βασανιστήριο, τι ας πω. Άμα μας αρέσει το βασανιστήριο, εντάξει. Είναι και το και αυτό έχει ένα χόμπι, βασανιστήριο. Τι ας πω, δεν ξέρω, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Λοιπόν, αυτά είναι η δικιά μου απάντηση, στη δικιά μου δηλαδή πλευρά, έτσι από τη δικιά μου την πλευρά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω, πίστεψέ με, σοβαρά στο λέω, γιατί παλεύεις εκεί πέρα, προσπαθείς, κάνεις πράγματα να δείξεις τον κόσμο, να. Κάνε ό,τι θέλεις φίλε μου, πρόσεξε μόνο γιατί αυτά που κάνεις μπορεί να βλέπεις να ανεβαίνουν τα like, μπορεί να βλέπεις να ανεβαίνουν, να σου λέει γράφει κάποιος κάτι, αλλά όμως εμείς που ξέρουμε, εγώ προσωπικά που γνωρίζω 5-10 πράγματα, παραπάνω και από εσένα, έτσι, γιατί το ίδιο το έχεις παραδεχτεί ότι εγώ είμαι σε άλλο level και όντως είμαι σε άλλο level γιατί εγώ πηγαίνω σε διαγωνισμούς, έχω και χαρτιά, έχω το ένα, έχω το άλλο, έχω της Παναγιάς στα φρύδια, έτσι, λοιπόν. Αν θες να ακούσεις τη συμβουλή, κάνε το χόμπι σου, είναι πολύ ωραίο χόμπι, τα καναρινάκια είναι πάρα πολύ ωραίο χόμπι, έτσι. Προσπάθησε να φτιάξεις ένα ωραίο χώρο, μείωσέ τα, θα έλεγα εγώ, για να μπορείς να ευχαριστηθείς αυτό που κάνεις. Αυτός ο πληθυσμός που έχεις, πώς να σου το πω, δεν μου λέει ότι το ευχαριστιέσαι. Κάτι χαλάει, δεν κολλάνε τα γλυκά, δεν κολλάει το γλυκό που φτιάχνεις δεν κολλάει. Συγγνώμη που στο λέω, δεν κολλάει το γλυκό αυτό, δεν κολλάει. Δηλαδή τόσα πολλά πουλιά με το σκατόβουνο που έβγαλες, δεν κολλάει φίλε, δεν κολλάει. Ναι, είδαμε την κακοκαιρία που έδειξες, έτσι, κρίμα πραγματικά, όντως όσοι έχουν εξωτερικές εκτροφές έχουν τραγικά προβλήματα με τέτοια φαινόμενα, όπως και εγώ που έχω έξω, όταν βλέπω τέτοια πράγματα, εάν έχω προλάβει και εγώ πιστεύω, γιατί λόγω του ότι ξέρω και από τον καιρό, έτσι όπως το ξέρετε όλοι, τα προφυλάσσω δηλαδή, αν δω ακραίες θερμοκρασίες θα το πάρω, το φέρω μέσα, άμα δω ότι θα έχουμε κάποια δυνατά έτσι και ραυνοβόλια και ανέμους και μαλακίες τέτοιες, λέω κάτσε, και ας μην το κάνει, φέρει τα μέσα να πούμε, κάλιο 5 και στο χέρι παρά 10 και καρδέρι που λέει μια παροιμία, έτσι, λοιπόν, αυτά. Απάντηση από το Σωτήρη τον Νικολογιάννη για το φίλο, έτσι. Φίλε μου, κάνε αυτό που σου αρέσει, κάντο με σωστό τρόπο, μείωσε
κάποια πράγματα, δώσε λίγο από το χόμπι σου, χρηματικό εννοώ, έτσι, όπως δίνουμε όλοι, να φτιάξεις 2-3 πραγματάκια παραπάνω. Μπορείς να το κάνεις, έτσι. Άνετα μπορεί να το κάνεις, έτσι, δίνοντας και κάποια πουλάκια και σε κάποια μαγαζιά να σε βοηθήσουν. Δηλαδή, να πας σε ένα μαγαζί πετσόπ και να του πεις, αδερφέ, θέλω να σου δώσω αυτά, να πάρω κλουβάκια αυτά και για να κάτσεις να τα φτιάξεις όμορφα και ωραία. Και να βγούμε όλοι μαζί και μετά να σε χειροκροτήσουμε και να σε χειροκροτήσω ακόμα και εγώ. Αλλά όμως, αδερφέ μου, σοβαρά στο λέω, έτσι. Αυτό το σκατόβουνο κάτω από το κλαδάκι δεν επιτρέπεται να το δούμε ποτέ. Δηλαδή, κοίταξε το βίντεο σου, όλο σου το βίντεο, τα 16 λεπτά πόσο ήτανε, το σκατόβουνο τα έκαψε όλα. Για μένα, σαν Σωτήρης, Νικολογιάννης, εκτροφέας, με χόμπι τα καναρίνια, να βλέπω το σκατόβουνο τόσο, δεν μπορώ καν να δω το βίντεο σου. Όλο το βίντεο σου για μένα, όταν είδα το σκατόβουνο, τέλειωσε. Λέω, φίλε, εντάξει, δεν μπορώ να μιλήσω με τον άνθρωπο άλλο. Ξέρω ότι δεν θα βγάλω τίποτα, δεν θα βγάλω καμία άκρη. Εγώ απλά στα λέω φιλικά. Θες να τα κάνεις, καλώς. Δεν μην τα κάνεις, μην τα κάνεις. Εγώ πάντως είμαι σε θέση να πω 5-10 πράγματα, επειδή έχω και μια ιεραρχία σε εισαγωγικά μέσα στην Πανελλήνια Ομοσπονδία, έτσι, η οποία μου έχει δώσει το ελεύθερο να μπορώ να επικοινωνώ με τον κόσμο και να φέρνουμε τον κόσμο προς τα εμάς, έτσι. Ποτέ εμείς δεν θα πούμε να έχουν τέτοιες συνθήκες ο κόσμος και να μπορέσει να κάνει εκτροφές, έτσι. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Θα τους δώσουμε σίγουρα τις συμβουλές μας, έτσι. Δεν θα τους αφήσουμε έτσι. Γι' αυτό υπάρχουν και Πανελλήνιες Ομοσπονδίες, γι' αυτό υπάρχουν και σύλλογοι, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και να πούμε 5-10 πράγματα στους εκτροφείς. Έτσι, λοιπόν, τέλος. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Εγώ ό,τι ήταν να πω, το είπα και κλείνω εδώ. Δηλαδή, πραγματικά τα βίντεο σου, μη σου πω ότι δεν θα ανοίξω κι άλλο βίντεο. Έτσι. Δηλαδή, πραγματικά, άμα ανεβάσει άλλο βίντεο, δεν θα το ανοίξω να το δω. Γιατί καταστεναχωρήθηκα, φίλε. Το βουνόσκατο δηλαδή έκλεισε. Δηλαδή, αυτό τα 3-4-5 δευτερόλεπτα που ήταν το βίντεο σου, μάλλον στα 16 λεπτά το βίντεο σου, αυτά τα 5-6-7 δευτερόλεπτα με τελειώσανε. Δηλαδή, εμένα μου δώσανε τελειωτικό ένα χι, έτσι, μπαμ. Έτσι. Δεν είναι δυνατόν να κάθεται δίπλα το καναρίνι, το πουλί, ό,τι θέλεις πες το, έτσι, ή το γκούλτιαν ή το οτιδήποτε άλλο, δίπλα στο σκατό. Τι είναι παρέα του, ο σκατόβουνος? Έλα ρε φίλε τώρα, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Άντε, τελείωνε, δεν θέλω άλλο. Δεν ξαναβλέπω τα βίντεο σου, μα την Παναγία, σοβαρά στο λέω. Λοιπόν, προσπάθησε να φτιάξει 5 πράγματα, ρε φίλε. 5 πράγματα σου λέω να φτιάξεις. 5 πράγματα. Όχι μόνο, μάλλον ούτε 5 πράγματα. Πολλά είναι τα 5 πράγματα. 1, 2, άντε 2. Έτσι. Κάντα. Τι να πω άλλο. Τέλος. Τα λέμε σε ένα βιντεάκι λίγο πιο μετά. Προς το απόγευμα θα φτιάξω άλλο ένα βιντεάκι. Και πάλι να ζητήσω συγγνώμη για το μπέρδεμα της κατεύθυνσης των ευρωπαϊκών χαρτών. Εντάξει, καταλαβαίνετε, βγαίνουν τα λάθη σε τέτοιες περιπτώσεις. Όμως σημασία έχει να καταλαβαίνεις ότι κάνεις ένα λάθος και μετά να το διορθώνεις και να προσπαθείς να μην το ξανακάνεις. Λοιπόν, να είστε καλά, να έχετε μια όμορφη, ξεκούραστη Κυριακή για όλους και τα λέμε σύντομα ξανά σε ένα βιντεάκι σημερινό που θα βγάλω. Δεν ξέρω τι ακριβώς θέματα θα βάλω, δεν ξέρω αν θα προλάβω να πάρω κάποιο θέμα, αλλά γενικώς θα κάνουμε κάποια συζήτηση πολύ πιο ωραία και θα πούμε και για τον καιρό, γιατί παρουσιάζει μεγάλο ενδιαφέρον και γενικώς μερικά άλλα πραγματάκια. Λοιπόν, να είστε καλά, καλή Κυριακή να έχετε, με ηρεμία, υγεία, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά.